Δύο λόγια να πούμε. Κάποιος ήταν στο Λονδίνο και η γυναίκα του ήταν στη Γερμανία. Δηλαδή ένα γράμμα που λέει αγαπημένη μου Τζέι, η απόσταση της ληστικής στον έρωτά του για σένα, όπως η οικολογική στα φυτά, το κάνει να μεγαλώσει. Η απόσταση του μισού αιώνα που έχουμε σχεδόν μισού αιώνα, γιατί αυτές είναι οι κλίμακες, από τα νεανικά μας χρόνια σε αυτά τα ονειρέα, κάνει τον έρωτά μας για τα νιάτα μας, για τον έρωτά μας και το πάθος μας για τη ζωή και για κάποιους το πάθος για την επανάσταση, πολύ πιο έντονο. Όμως, δεν πρέπει να φτάνουμε σε λάθος συμπεράσματα. Αυτό που έχουμε να διαχειριστούμε σήμερα είναι η μνήμη εκείνης της εποχής και τον τρόπο με τον οποίο επηρέασε εμάς και τη στάση ζωή μας στην αγορά. Αν θέλουμε να κουβεντιάσουμε για την δικιά μας ιστορία των πρώτων χρόνων του Πολυτεχνείου και τι καθόρισε, εγώ εχθές έκλαψα με αυτά που έλεγε ο Παύλος. Γιατί υπήρχαν κάποια πράγματα που το έχω ξεχάσει. Αν έχει ένα νόημα από αυτή την ιστορία, είναι να διδαχθούμε εμείς. Δηλαδή να κάνουμε εμείς μια αυτοκριτική. Δηλαδή να ξαναδούμε, να αναστοχαστούμε εκείνα τα χρόνια και να δούμε πού πήγαμε, παιδί μου. Δηλαδή τι κάναμε σε όλα αυτά τα. Γιατί πήγαμε, από εδώ πέρα φύγαμε, μπαίνοντας στην παραγωγή, και τώρα σχεδόν όλοι έχουμε βγει από την παραγωγή, περισσότερο από εδώ είναι συνταξιούχοι. Άρα για να μην σας κουράζω, αυτό που μου βγαίνει σαν ανάγκη, και νομίζω επειδή οι ανάγκες καθορίζουν το τι θα κάνουμε ή τι δεν θα κάνουμε, να κάνουμε σύλλογο, δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Αυτό που μου βγαίνει εμένα σαν ανάγκη είναι να γραφτεί αυτή η ιστορία από πιο ειδικούς από εμάς. Γιατί είμαστε μηχανικοί, όσοι αισθάνονται μηχανικοί, εγώ προσωπικά δεν αισθάνομαι μηχανικό. Τι έγινε εκείνη την περίοδο. Είναι σημαντικό το τι έγινε για να μεταδοθεί η αλήθεια. Παραδείγματος χάρη, βρέθηκα σε ένα τραπέζι που φωνάζανε κάτι φίλοι από το χημικό. Εμείς κάναμε πρώτη την κατάληψη, παραδείγματος χάρη. Και λέω, ρε μάγκες, δεν είναι έτσι τα πράγματα. Εγώ θυμάμαι και τους έδειξα, τους έστειλα μετά μία φωτογραφία από εδώ πίσω που έλεγε μαζί μας από σήμερα κάνει κατάληψη και το χημικό Αθήνας. Για να τελειώσω. Αν έχει ένα νόημα, ένας οποιοδήποτε σύλλογος, εγώ μην θέλω να δικτυώσω, έχει ένα νόημα μόνο να επιμεληθεί για να γραφτεί αυτή η ιστορία, να δούμε τι καθόρισε εμάς και να υπάρχουν και κείμενα ανθρώπων από τις εμπειρίες τους. Και αυτό, εντάξει, δεν με ενδιαφέρει το Πολυτεχνείο πλέον της Ξάνθης και το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο και δεν μπορώ να παρέμβω στην εξέλιξη. Μένω πολύ μακριά, ως εκ τούτου μόνο αναμυσιακά μπορώ να κρατήσω κάτι μέσα. Αυτό θέλω να καταθέσω, γιατί ήθελα και χθες έπαιρνε άλλο τρόπο, άλλη τροπή κουβέντα. Ήθελα παραδείγματος χάρη να πω, και οι καθηγητές μας μας ήταν καθήκια και ποιοι μας καθορίσατε. Θέλω να πω πώς κάναμε αντιγραφές και πώς δεν κάναμε. Ήθελα να πω αρκετά πράγματα για τους άτυπους της σχολής που ακόμα ξεσκίζουμε στο γέλιο όταν λέω τι πλάκες κάναμε. Ήθελα να μάθω, να ακούσω ιστορίες και κυρίως να δω την εικόνα που είχα εγώ για τους άλλους και αυτή για μένα 40 χρόνια και 45 χρόνια μετά. Αν αξίζει κάτι, αξίζει η ιστορία αυτή, γιατί μόνο έτσι μπορεί να διδαχθεί. Αν έχει να διδαχθεί και η νέα γενιά. Γιατί αλλιώς αναπαραγόμαστε στις δάφνες οι οποίες είναι αμφισβητήσιμες. Είμαστε ένα πράγμα εμείς, ένα πράγμα για την διοίκηση. Και έτσι ακολουθεί να είναι. Έτσι.
Αυτό βεβαίως, εάν υπήρχε κάποιος διαθέσιμος συζητήσεις στην ελληνική ομάδα να κρατάνε με την ιστορία του πολιτικού συστήματος για παραθάματα. Αλλά όπως είχε ιδέα, εγώ στην πραγματικότητα ήμουν απολυτικμένη, δεν μπόρεσα να στην παρουσίαση. Μπορούμε μεταξύ μας τους πάντων, τον ενόχλων, να δούμε πώς αυτό το πράγμα θα μαζευτεί κάπου και να είναι δυνατόν να γίνουν αυτά. Πάντως, τα παιδιά που δεν έρχονται έχουν μπαμπάδες. Δεν τους κάνουν παππούδες. Να τους λένε ιστορίες. Χωριστά εκεί είναι άλλο πράγμα. Λοιπόν, άλλος. Άλλος, παιδιά. Αλέξης. Επειδή καταλήξαμε το ίδιο συμπέρασμα, δεν συνεχίσατε, ότι η ανάγκη θα προκαλέσει την κυρία ή το σύλλογο, ό,τι φαίνεται δεν υπάρχει αυτό. Παρ' αυτά δεν υπάρχει ανάγκη διαχείριση αυτού του αρχείου. Περισσότεροι έχετε, έχουμε, μπορεί και οι ιδιότεροι να έχουν. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα εργαλείο, χρησιμοποιούμε την ομάδα του Facebook. Έτσι, αφού καταφέραμε να ανοίξουμε και να μπορέσουμε να πάρουμε κόσμο και να θυμίσουμε το διεθνή. Όταν αυτά καταφέραμε, υπάρχει αυτό ο χώρο, ο ψηφιακό χώρο, για όσου μπορείτε να ψηφιοποιήσετε το αρχείο σα, φωτογραφίε, το μετακατεύσουμε, έχει α πούμε τρομακτικά πράγματα στα στοιχεία. Ότι αν ψηφιοποιηθούν, να σκαναριστούν αυτά τα πράγματα, μπορείτε να τα αναβάσετε και να ξεκινήσει σαν βάση αυτό ο χώρο για οποιοδήποτε θητεία από κάποιο ιστορικό τμήμα θέλει να κάνει μια διπλωματική, να κάνει μια εργασία στο τέλος του τμήματος. Υπάρχει το εργαλείο. Δεν το ξεχνάμε αυτό. Αργύρη, συγγνώμη. Ήσουνα προδεκαετίας για την ιστορία για το... Προδεκαετίας για την ιστορία για το σύλλογο ήσουνα και από ό,τι θυμάμαι, και αν θυμάμαι καλά, πρέπει να ξέρεις και τον άνθρωπο που ήταν από το Πολυτεχνείο που είχε κινήσει για το καταστατικό ιό. Είχαμε πει ότι θα γινόταν μια ομάδα, η οποία τελικά ομάδα ήταν 3-4 ας πούμε, η οποία όπως ορθώς δέθηκε ας πούμε, γιατί η ομάδα είχε μια λογική να μαζέψει στοιχεία και να κάνει και ένα σκοπό συλλόγου. Εντάξει, όπως βλέπετε, ο σκοπός συλλόγου εδώ πέρα μέσα, ο καθένας στο μυαλό του έχει τον δικό του το σκοπό. Αν συνεπώς δεν υπάρξει κάτι γραπτό και να συνενέσουμε, έχω και εγώ την αίσθηση ότι δεν μπορούμε τελικά, ας πούμε. Άλλος τον θέλει σύλλογο αναμνηστικό, άλλος τον θέλει σύλλογο υποστηρικτικό, άλλος τον θέλει σύλλογο του 8-15 και του τι έγινε και τι επανάσταση έγινε. Ο καθένας έχει άλλα πράγματα. Αν εδώ πέρα μπορούμε να θέσουμε 3 κατευθύνσεις, θα ήταν χρήσιμο κατά την άποψή μου και εγώ προτίθεμαι, αν υπάρχουν άλλοι δυο, να κάτσουμε και να γράψουμε 2 παραγράφους με σκοπούς συλλόγου. Οι οποίοι όμως θα είναι κοινά αποδεκτοί, θα είναι συνθετικοί, δεν θα μας χωρίζουν και θα μας ενώνουν. Εντάξει, έχω την αίσθηση ότι και ηλικιακά φτάσαμε σε ένα σημείο μεγαλύτερης οριμότητας και παραγωγικά έχοντας περάσει από πολλές παραγωγές ο καθένας, άλλος έφτιαξε το Α, άλλος έφτιαξε το Β. Νομίζω ότι έχουμε πλέον την οριμότητα να φτιάξουμε ένα συνθετικό κείμενο αλληλοϊποστηρικτικό στην κατεύθυνση αυτή. Αν θεωρείτε χρήσιμη μια τέτοια προσέγγιση, εγώ είμαι διατεθειμένος με 2 ανθρώπους ακόμα τελικά να δομήσουμε μια τέτοια κατεύθυνση. Διαφορετικά να πούμε μνήμες και τόνα και τ' άλλο και αυτό, έχω την αίσθηση ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό που θα μπορούσαμε να κάνουμε. Σας ευχαριστώ. Να ρωτήσω ένα πράγμα. Ναι. Δεν θυμάμαι το όνομα του ανθρώπου αυτού του καθηγητή. Είχα μιλήσει μαζί του, μπορεί να ψάξω να βρω και στα mail μου να δω. Αυτός μου είχε πει και μου φαίνεται μου είχε στείλει και ένα κείμενο καταστατικού. Και μου είχε πει ότι είχε προχωρήσει προς το πρωτοδικείο.
Δεν το θυμάμαι ούτε κι εγώ. Δεν το θυμάμαι. Άλλος κανείς τίποτα είχα εικόνα μα. Έλα, Λάκη, έλα. Ναι. Παιδιά, αν είναι άλλοι δύο-τρεις να μιλήσουν, θα το κλείσουμε, παιδιά. Ο πρώτος θα άνοιξε, ο πρώτος θα το κλείσει. Πρώτος θα το κλείσει, έλα. Δεν θα συμφωνήσω, αλλά θέλω να πω ότι εδώ πέρα είμαστε άτομα από όλη την Ελλάδα. Έχουμε ο καθένας στο μυαλό του μια άλλη σκέψη. Το να πάρουμε κατευθύνσεις να πούμε θα κάνουμε αυτό το σύλλογο με αυτή την κατεύθυνση είναι πολύ δύσκολο να συμφωνήσουμε όλα αυτά τα μυαλά που έχει τη δικιά του φάση το καθένα από τα διάφορα μέρη και είναι πολύ δύσκολο να κάνουμε το σύλλογο με μια συγκεκριμένη κατεύθυνση που θα την προκαθορίσουμε. Εγώ πιστεύω και θεωρώ ότι είναι σωστό αυτός ο σύλλογος να περιλαμβάνει όλες τις κατευθύνσεις. Και αυτό μέσα από μια ζήμωση θα δείξει αυτό που είναι. Το πιο βασικό από όλα ότι αυτός ο σύλλογος δεν έχει κάποια έννοια πολιτική ή κάποια άλλη σκοπιμότητα. Είμαστε οι φίλοι της Ξάρτης, είμαστε οι φοιτητές της Ξάρτης. Αυτό είναι το νόημα και πάνω εκεί πρέπει να εστιάσουμε την κίνηση.